Καλησπέρα μάγκες, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα δεν θα πω και πολλά πράγματα, να μην σας ζαλίσω. Όπα. Κάνω μερικές σούζες, οπότε αράξτε chill και να με δείτε να κάνω σούζες και να σας λέω κα θέμα δικό μου. Ποιος φωνάζει ρε μπρο? Οπ, έχω γίνει expert στις σούζες. Τέλος πάντων, βλέπω κάποιους μάγκες ότι προσπαθούν να κάνουν σούζα, τρώνε μία τούμπα. Οπ, και το παρατάνε το ποδήλατο, δεν ξανακάνουν. Σε αυτούς έχω να πω ένα μήνυμα και γενικά σε όποιον έχει πέσει από το ποδήλατο, που το έχει σταματήσει επειδή έχει πέσει, δηλαδή εγώ και άλλοι τόσοι που έχουμε πέσει από σούζες, νομίζετε ότι τα έχουμε παρατήσει έτσι? Από το πρωί μέχρι το βράδυ παράγαμε σούζες και σκοτωνόμαστε, ή γενικά και έντο. Ό,τι και να είναι αυτό που αγαπάς, να μην το παρατήσεις ποτέ. Αυτό έχω να πω. Και κάνετε αυτό που όντως θέλετε. Μην κάνετε αυτά τα πράγματα που σας λένε οι άλλοι. Καταλάβατε? Άξε πως θα παίρνετε στροφές, όπα. Αυτό βγήκε fail. Βγήκε πολύ fail. Οπότε πάμε και μια σούζα. Και με φρένο δικός μου. Όπα. Μάγκες, η σούζα να ξέρετε απολαμβάνεται αργά και σταθερά, με ένα rolling στο τέλος ή στη μέση, όποτε μπορείς. Είναι ό,τι καλύτερο σου λέω. Χαλαρά βάζεις εδώ τα πόδια σου και χαλαρώνεις, του λέω. Όπα, τι φάση αυτό? Και χαλαρώνεις έτσι. Και rolling. Αυτά είναι η βόλτα. Άμα δεν είναι η βόλτα, άμα δεν έχει drift, σούζες και rolling, δεν είναι βόλτα, να ξέρετε. Αυτό έχω να πω. Να πετάξεις και μια κολλή εδώ και αυτή ονομάζεται βολτάρα. Μπορείς να το πεις μια απλή βόλτα. Και πάμε μια σούζα. Αυτά είναι. Μάγκες, θα σας κλείσω κάπου εδώ. Ελπίζω να βρεθούμε ξανά στο μέλλον. Να τσιμπήσετε ένα like και ένα subscribe κάτω. Οπότε μάγκες, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.